Τη μέρα που ο άντρας μου πέθανε, δεν είπα τίποτα για την κληρονομιά των $28 εκατομμυρίων ή για το ουρανοξύστη στη Νέα Υόρκη που ήταν στο όνομά μου. Την ίδια νύχτα, η νύφη μου φώναξε: «Πακετάρετε τις βαλίτσες σας. Ο γέρος δεν μένει εδώ». Είπα: «Εντάξει». Τότε αποφάσισα να κάνω κάτι που χαίρομαι που είστε εδώ. Ακολουθήστε την ιστορία μου μέχρι το τέλος και σχολιάστε την πόλη από την οποία παρακολουθείτε, ώστε να μπορώ να δω πόσο μακριά έχει φτάσει η ιστορία μου. Είμαι η Άλμπερτα και είμαι 64 ετών. Τη μέρα που πέθανε ο άντρας μου, ο Ρίτσαρντ, νόμιζα ότι ο χειρότερος πόνος που θα μπορούσα ποτέ να νιώσω ήταν η απώλεια του άντρα που αγαπούσα για 38 χρόνια. Έκανα λάθος. Ο χειρότερος πόνος ήρθε 12 ώρες αργότερα, όταν η ίδια του η οικογένεια μου έδειξε ακριβώς πόσο αξίζω. Η κηδεία είχε όλα όσα θα ήθελε ο Ρίτσαρντ. Αξιοπρεπής, με σεβασμό, γεμάτη από ανθρώπους των οποίων τις ζωές είχε αγγίξει. Καθόμουν στην μπροστινή σειρά, φορώντας το ναυτικό μου φόρεμα. Αυτό που πάντα έλεγε ότι αναδείκνυε τα μάτια μου, κρατώντας την ψυχραιμία μου σαν ασπίδα. Όλοι ψιθύριζαν για το πόσο αφοσιωμένη σύζυγος ήμουν. Πως τον φρόντισα τους τελευταίους μήνες της ασθένειας, χωρίς καμία διαμαρτυρία. Αν μόνο ήξεραν το μισό από αυτό. Ο γιος του Ρίτσαρντ, ο Μάρκους από τον πρώτο του γάμο, έδωσε έναν όμορφο επικίδιο. Η κόρη του, η Σάρα, διάβασε ένα ποίημα. Ακόμα και η πρώην γυναίκα του, η Πατρίσια, κατάφερε να πει κάτι καλό για τον άντρα που την είχε αφήσει πριν 20 χρόνια για μένα. Άκουσα τα πάντα, κουνώντας το κεφάλι μου όταν ήταν κατάλληλο, αποδεχόμενη τα συλληπιτήρια με ήρεμη χάρη. Όλοι φαίνονταν να ξεχνούν ότι δεν ήμουν απλώς η δεύτερη σύζυγος. Ήμουν η χήρα. Η δεξίωση μετά την κηδεία έγινε στο σπίτι μας. Λοιπόν, αυτό που όλοι υποθέταμε ότι ήταν το σπίτι μας. Παρακολουθούσα καθώς μέλη της οικογένειας που Μπέρλινου picked through the photo albums, καθώς μακρινές ξαδέρφες υπολόγιζαν την αξία των επίπλων μας με τα μάτια τους. Ο σύζυγος της Σάρας, ο Τζέιμς, συνέχιζε να κάνει ερωτήσεις με νόημα για τις επιχειρηματικές υποθέσεις του Ρίτσαρντ, ενώ η γυναίκα του Μάρκους, η Τζένιφερ, έκανε σχόλια για το πόσο πρέπει να αξίζει το σπίτι. Αλλά ήταν η νύφη του Ρίτσαρντ, η Σίνθια, που πραγματικά τράβηξε την προσοχή μου. Είχε παντρευτεί το μικρότερο γιο μας, τον Ντέιβιτ, μόλις 3 χρόνια πριν. Και από την πρώτη μέρα, είχε ξεκαθαρίσει ότι πίστευε πως καταλάμβανα χώρο σε αυτή την οικογένεια. Μια χρυσή σκαπάνη που παντρεύτηκε το Ρίτσαρντ για τα χρήματά του, αν και δεν είχε ιδέα τι ήταν στην πραγματικότητα τα χρήματά του ή από πού προέρχονταν. Όλη μέρα, με παρακολουθούσε με αυτό το υπολογιστικό βλέμμα στα μάτια της. Όταν ζητούσα συγγνώμη για να ελέγξω την τροφοδοσία, ψιθύριζε με τη Σάρα στη γωνία. Όταν καθόμουν για μια στιγμή να ξεκουραστώ, η μέρα είχε εξαντληθεί. Μου έδινε αυτά τα κρύα μικρά χαμόγελα που με έκαναν να ανατριχιάζω. Ο τελευταίος καλεσμένος έφυγε γύρω στις 8:30. Ήμουν στην κουζίνα φορτώνοντας το πλυντήριο πιάτο με τρεμάμενα χέρια όταν άκουσα βήματα πίσω μου. Βαριά, σκόπιμα βήματα που σταμάτησαν ακριβώς στο κατόφλι της κουζίνας. Λοιπόν, αυτό τελείωσε, ανακοίνωσε η Σίνθια. Δεν γύρισα. Συνεχίζα να φορτώνω πιάτα, εστιάζοντας την απλή εργασία για να κρατήσω τη θλίψη μου από το να με κατακλείσει. Ευχαριστώ που βοήθησες να οργανωθεί όλα, είπα ήσυχα. Ο Ρίτσαρντ θα το εκτιμούσε. Κόψε το θέατρο, Αλμπέρτα. Η φωνή της ήταν κοφτή, κοφτερή. Τελικά γύρισα. Η Σίνθια στεκόταν εκεί με τα χέρια σταυρωμένα, φορώντας ακόμα το μαύρο φόρεμά της, αλλά έχοντας αποβάλει κάθε προσποίηση πένθους. Πίσω της, ο Δαβίδ μετακινούνταν άβολα. Η Σάρα και ο Μάρκος τους πλαισίωναν, δημιουργώντας αυτό που έμοιαζε με δικαστήριο. Λυπάμαι, κατάφερα να πω. Η Σίνθια πλησίασε. Η ρουτίνα της πενθούσας χήρας. Μπορείς να την αφήσεις τώρα. Πρέπει να μιλήσουμε για πρακτικά ζητήματα. Το χέρι μου σταμάτησε πάνω στο πλυντήριο πιάτων. Ποια πρακτικά ζητήματα, αυτό το σπίτι, τα περιουσιακά στοιχεία του Ρίτσαρντ, την οικογενειακή επιχείρηση. Είπε κάθε λέξη σαν εξηγούσε κάτι σε ένα αργό παιδί. Ο Δαβίδ και εγώ το έχουμε συζητήσει με τον Μάρκο και τη Σάρα. Νομίζουμε ότι είναι καλύτερα να αρχίσεις να ψάχνεις για το δικό σου μέρος. Η κουζίνα φάνηκε να γέρνει γύρω μου. Το δικό μου μέρος. Η Σάρα κλείρτ το λαιμό της. Αυτό που εννοεί η Σίνθια είναι ότι αυτό το σπίτι είναι αρκετά μεγάλο για ένα άτομο και, ειλικρινά, μόνο τα έξοδα συντήρησης. Μου λες να φύγω, τη διέκοψα, η φωνή μου μπέρλε αμπάβε η γίσπαρ. Η Σίνθια χαμογέλασε. Δεν ήταν ένα ευγενικό χαμόγελο. Σου λέω να είσαι ρεαλιστική. Είσαι 64 χρονών, Αλμπέρτα. Ο Ρίτσαρντ φρόντιζε εσένα όσο ζούσε, αλλά τώρα πρέπει να σκεφτείς να μειώσεις το μέγεθος, να βρεις κάτι πιο κατάλληλο για την κατάσταση σου. Η κατάσταση μου, λοιπόν, ποτέ δεν δούλεψες, έτσι, ο Ρίτσαρντ παρήχε τα πάντα. Αυτό το σπίτι, τον τρόπο ζωής σου, την ασφάλεια σου, αλλά αυτά ήταν τα χρήματα του Ρίτσαρντ, η επιτυχία του Ρίτσαρντ.
Έκανε μια κίνηση γύρω από την κουζίνα, σαν να την αναδιακόσμησε ήδη στο μυαλό της. Η οικογένεια χρειάζεται να πάρει κάποιες σκληρές αποφάσεις για την περιουσία του. Ένιωσα κάτι κρύο να εγκαθίσταται στο στήθος μου. Αυτό είναι το σπίτι μου. Έχω ζήσει εδώ για 15 χρόνια. Και ήταν υπέροχο, είμαι σίγουρη, είπε ο Μάρκος, τελικά μιλώντας. Αλλά ο μπαμπάς θα ήθελε να είμαστε ρεαλιστές. Υπάρχουν 4 παιδιά συν εγγόνια να σκεφτούμε. Ταμεία για το κολέγιο, προγραμματισμό συνταξιοδότησης. Ο Ρίτσαρντ άφησε μια διαθήκη. Είπα, ναι, και θα τιμήσουμε όποια μικρή διάταξη έκανε για σένα, είπε η Σίνθια αδιάφορα. Αλλά είμαστε ειλικρινείς για το τι είναι αυτό. Ήσουν η δεύτερη γυναίκα του, όχι η επιχειρηματική του εταίρος. Δεν χτίσατε τίποτα μαζί. Ήσουν απλώς εκεί. Οι λέξεις με χτύπησαν σαν φυσικές βρωθιές. Απλώς εκεί. Μετά από 38 χρόνια γάμου, μετά τη φροντίδα του μέσα από τον καρκίνο, μετά την οικοδόμηση μιας ζωής μαζί, ήμουν απλώς εκεί. Νομίζω ότι θα πρέπει να μαζέψει τα πράγματά σου απόψε, συνέχισε η Σίνθια. Ο Δαβίδ και εγώ μπορούμε να μείνουμε εδώ για να βοηθήσουμε στη διαχείριση της μετάβασης. Θα είναι πιο εύκολο για όλους αν χειριστούμε τις υποθέσεις του Ρίτσαρντ άμεσα. Τον κοίταξα σιωπηλά, παρακαλώντας τον να με υπερασπιστεί, να θυμηθεί ότι ήμουν η μητριά του από τότε που ήταν 12 χρονών, αλλά δεν ήθελε να συναντήσει τα μάτια μου. Πού πρέπει να πάω, ρώτησα. Η Σίνθια αδιάφορα. Υπάρχουν μερικές όμορφες κοινότητες ηλικιωμένων εδώ γύρω. Εγκαταστάσεις υποστηριζόμενης διαβίωσης. Είμαι σίγουρη ότι θα βρεις κάτι κατάλληλο. Υποστηριζόμενη διαβίωση, σαν να ήμουν κάποια ανήμπορη γριά που δεν μπορούσε να φροντίσει τον εαυτό της. Βρέθηκα εκεί στην κουζίνα μου, περιτριγυρισμένη από ανθρώπους που θεωρούσα οικογένεια, και ένιωσα τα τελευταία κομμάτια της καρδιοχτύπης μου. Η θλίψη από την απώλεια του Ρίτσαρντ δεν ήταν τίποτα σε σύγκριση με αυτό. Αυτό ήταν προδοσία. Αυτό ήταν να σβήνεις από τη δική σου ζωή. Αλλά καθώς κοίταξα τα πρόσωπά τους, τη σκληρή ικανοποίηση της Σίνθια, τις άλλες άβολες αλλά αποφασισμένες εκφράσεις, κάτι άλλο άρχισε να αναπτύσσεται παράλληλα με τον πόνο. Κάτι κρύο και ήσυχο και υπομονετικό. Εντάξει, είπα απλά. Η Σίνθια ανοιγόκλεισε τα μάτια της. Εντάξει, θα ετοιμάσω τα πράγματά μου απόψε. Θα φύγω το πρωί. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. Νομίζω ότι περίμενα να παλέψω, να παρακαλέσω, να κάνω μια σκηνή που θα δικαιολογούσε τη μεταχείρισή τους απέναντί μου. Αντίθετα, γύρισα πίσω στο πλυντήριο πιάτων και συνέχισα να φορτώνω πιάτα. Λοιπόν, είπε η Σίνθια, προφανώς αναστατωμένη. Καλά. Αυτό είναι πολύ ώριμο από μέρους σου. Δεν απάντησα. Απλώς συνέχισα να δουλεύω, ακούγοντας τα βήματά τους να απομακρύνονται από την κουζίνα. Καθώς άρχισαν να διαιρούν τη ζωή μου σε χαμηλόφωνα, ενθουσιασμένα ψιθυρίσματα από το σαλόνι. Δεν είχαν ιδέα τι είχαν μόλις κάνει. Νόμιζαν ότι απαλλάσσονταν από ένα βάρος, claiming what was rightfully theirs. Νόμιζαν ότι η χείρα του Ρίτσαρντ ήταν απλώς μια γριά γυναίκα χωρίς πουθενά να πάει και τίποτα να παλέψει. Ήταν έτοιμοι να μάθουν πόσο λάθος ήταν. Καθώς έκλεισα το πλυντήριο πιάτων και άκουσα να αρχίζει να λειτουργεί, επέτρεψα στον εαυτό μου το μικρότερο χαμόγελο. Αύριο η πραγματική μου ζωή θα ξεκινούσε. Και η δική τους, καλά, η δική τους θα γινόταν πολύ, πολύ περίπλοκη. Έβαλα 2 βαλίτσες εκείνη τη νύχτα, μόνο 2. Όλα τα υπόλοιπα, τα κοσμήματα, τα έργα τέχνης, τα ρούχα σχεδιαστών, η Σίνθια πιθανότατα τα κατέγραφε ήδη νοερά. Τα άφησα πίσω. Ας νομίζουν ότι αυτό ήταν όλο μικρον με τόνο, τι θα έπαιρναν. Ας πιστεύουν ότι η χείρα που θρηνούσε φεύγει με τίποτα άλλο εκτός από μερικά παλιά φορέματα και αναμνήσεις. Το Χάμπτανι στην οδό, ένα έγινε το προσωρινό μου σπίτι. Όχι ακριβώς το Ριτς, αλλά είχε κέντρα επιχειρήσεων, αξιόπιστο Wi-Fi, και το πιο σημαντικό, ήταν ανώνυμο. Έκανα check-in με το κοριτσίστικο όνομά μου, Άλμπερτα Μόρισον, και πλήρωσα με μετρητά για μια εβδομάδα. Ο υπάλληλος της ρεσεψιόν σχεδόν δεν με κοίταξε. Απλώς μια ακόμη ηλικιωμένη που ταξιδεύει μόνη, πιθανότατα επισκεπτόμενη εγγόνια ή παρακολουθώντας μια κηδεία. Τέλεια. Αόρατη ήταν ακριβώς αυτό που χρειαζόμουν να είμαι αυτή τη στιγμή. Η πρώτη κλήση που έκανα ήταν στον Χάρολντ Στάινμπεργκ. Ο Χάρολντ ήταν ο δικηγόρος του Ρίτσαρντ για 25 χρόνια, αλλά περισσότερο από αυτό, ήταν ο δικός μου τα τελευταία 15. Όχι ότι κάποιος από την οικογένεια του Ρίτσαρντ το ήξερε αυτό, φυσικά. Υπέθεταν ότι ήμουν απλώς η σύζυγος, ότι ο Χάρολντ χειριζόταν μόνο τις υποθέσεις του Ρίτσαρντ. Άλμπερτα. Η φωνή του Χάρολντ ήταν ζεστή όταν απάντησε. Λυπάμαι πολύ για την απώλεια σου. Ο Ρίτσαρντ ήταν καλός άνθρωπος. Ευχαριστώ, Χάρολντ. Χρειάζομαι να σε δω αύριο αν είναι δυνατόν. Φυσικά. 10 ακριβώς. Στην πραγματικότητα, μπορούμε να συναντηθούμε κάπου εκτός από το γραφείο σου, κάπου ιδιωτικά, υπήρξε μια παύση.
Ο Χάρολντ με ήξερε αρκετά καλά για να διαβάσει ανάμεσα στις γραμμές. Η οικογένεια σου δημιουργεί προβλήματα. Κάτι τέτοιο. Θα έρθω σε σένα. Στείλε μου τη διεύθυνση. Ο Χάρολντ έφτασε το επόμενο πρωί κρατώντας μια δερμάτινη τσάντα και φορώντας την έκφραση ενός άντρα που είχε ασχοληθεί με την οικογενειακή απληστία περισσότερες φορές από όσες ήθελε να μετρήσει. Είχα παραγγείλει καφέ και γλυκά από την υπηρεσία δωματίου, μια μικρή πολυτέλεια που θα είχε προκαλέσει ανησυχία αν κάποιος παρακολουθούσε. Αλλά αυτή είναι η ομορφιά του να είσαι αόρατος. Κανείς δεν σε παρακολουθεί όταν νομίζει ότι δεν έχει σημασία. Πόσο άσχημα είναι, ρώτησε ο Χάρολντ, κάνοντας άνετα στη μοναδική πολυθρόνα του δωματίου. Του είπα για την προηγούμενη νύχτα, για τις απαιτήσεις της Σίνθια, για το ότι μου είπα να βρω κατάλληλη στέγαση, για το πώς με απέρριψαν ως κάποιον που δεν είχε ποτέ συμβάλει στην επιτυχία του Ρίτσαρντ. Η σιαγώνα του Χάρολντ σφίχτηκε καθώς μιλούσα. Έχουν ιδέα για την πραγματική σου κατάσταση? Καμία απολύτως. Ο Ρίτσαρντ και εγώ αποφασίσαμε πριν από χρόνια ότι ήταν καλύτερα έτσι. Ας νομίζουν ότι ήταν επιχειρηματίας και εγώ ήμουν απλώς η όμορφη δεύτερη σύζυγος. Και είσαι σίγουρη ότι θέλεις να προχωρήσουμε όπως συζητήσαμε? Κοίταξα έξω από το παράθυρο του ξενοδοχείου στο πάρκινγκ με τα συνηθισμένα αυτοκίνητα γεμάτα με συνηθισμένους ανθρώπους που ζούσαν συνηθισμένες ζωές. Χθες θα με είχαν δει ως μία από αυτούς, απλώς μια μεγαλύτερη γυναίκα, πιθανώς χήρα, πιθανώς σε δυσκολίες. Δεν είχαν ιδέα ότι η γυναίκα στο δωμάτιο 237 κατήχε περισσότερη περιουσία από μικρομετόνο τι μπορούσαν οι περισσότεροι να φανταστούν. Είμαι σίγουρη. Πόσο χρόνο θα πάρει? Ο Χάρολντ άνοιξε την τσάντα του και έβγαλε έναν παχύ φάκελο. Οι προκαταρκτικοί μεταβιβασμοί μπορούν να ολοκληρωθούν εντός 48 ωρών. Η πλήρης αναδιάρθρωση θα πάρει περίπου 2 εβδομάδες και δεν υπάρχει τρόπος να το αμφισβητήσουν. Άλμπερτα, όλα είναι νομίμως δικά σου εδώ και πάνω από μια δεκαετία. Ο Ρίτσαρντ μετέφερε την ιδιοκτησία χρόνια πριν από την ασθένειά του ακριβώς για να αποφύγει καταστάσεις όπως αυτή. Μπορούν να το αμφισβητούν όσο θέλουν. Θα χάσουν. Κούνησα το κεφάλι μου, νιώθοντας ότι η κρύα ικανοποίηση εγκαθίσταται πιο βαθιά στα κόκαλά μου. Τι γίνεται με το σπίτι? Εκεί είναι που γίνεται ενδιαφέρον. Ο Χάρολντ επέτρεψε στον εαυτό του ένα μικρό χαμόγελο. Τεχνικά, θα μπορούσε να τους εκδιώξει σήμερα, αλλά υποθέτω ότι έχεις κάτι πιο εκπαιδευτικό στο μυαλό σου. Θέλω πρώτα να μου δείξουν ακριβώς ποιοι είναι. Ας τους αφήσουμε να νιώσουν άνετα στο σπίτι μου, κάνοντας τους σχέδια, μοιράζοντας ο μικρομετόνο τι νομίζουν ότι είναι δικό τους. Δώσ' τους αρκετό σκοινί για να κρεμαστούν. Και τότε θα τους θυμίσω ότι οι υποθέσεις μπορεί να είναι επικίνδυνες. Ο Χάρολντ πέρασε την επόμενη ώρα περπατώντας μου μέσα από έγγραφα, εξηγώντας διαδικασίες, επιβεβαιώνοντας λεπτομέρειες που είχαν τεθεί σε κίνηση χρόνια πριν. Οι περισσότερες χήρες θα ήταν χαμένες στη νομική ορολογία. Καταβεβλημένες από την πολυπλοκότητα του σχεδιασμού κληρονομιάς και της διαχείρισης περιουσίας. Αλλά δεν ήμουν εγώ οι περισσότερες χήρες. Μετά την αναχώρηση του Χάρολντ, οδήγησα στο σπίτι, το σπίτι μου. Πάρκαρα απέναντι από το δρόμο και παρακολουθούσα μέσα από τζάμια με φίλτρο καθώς έφταναν φορτηγά μετακόμισης. Η Σίνθια καθοδηγούσε τους εργάτες σαν να διεύθυνε μια στρατιωτική επιχείρηση, δείχνοντας το γραφείο του Ρίτσαρντ, κάνοντας χειρονομίες προς τα υπνοδωμάτια. Είχε φέρει τα δικά της έπιπλα. Συνειδητοποίησα ότι δεν έμενε απλώς προσωρινά για να διευθετήσει τις υποθέσεις. Μετακόμιζε μόνιμα. Το τηλέφωνο μου δόνησε. Ένα μήνυμα από τον Ντέιβιντ. Ελπίζω να βρήκες ένα ωραίο μέρος, Αλμπέρτα. Η Σίνθια οργανώνει το γραφείο του μπαμπά. Βρήκαμε μερικά επιχειρηματικά αρχεία που πρέπει να εξετάσουμε. Σχεδόν γέλασα δυνατά. Επιχειρηματικά αρχεία στη μελέτη του Ρίτσαρντ. Αν ήξεραν μόνο ότι τα πραγματικά επιχειρηματικά αρχεία του Ρίτσαρντ δεν ήταν καθόλου σε αυτό το σπίτι. Ήταν σε μια θηρίδα ασφαλείας στο κέντρο της πόλης μαζί με τίτλους ιδιοκτησίας, πιστοποιητικά μετοχών και έγγραφα που θα ανατρέψουν τον κόσμο τους. Αλλά ας ψάξουν στα συρτάρια του γραφείου του και στα ντουλάπια αρχείων. Ας βρουν τα ημερολόγια του και τις λίστες πελατών από τη μικρή συμβουλευτική εταιρεία που όλοι νόμιζαν ότι ήταν η μόνη πηγή εισοδήματός μας. Ας υπολογίσουν τα μετρητά περιουσιακά στοιχεία και σχεδιάσουν τα μετρημένα κληρονομικά. Η αλήθεια θα ήταν πολύ πιο καταστροφική όταν ερχόταν. Οδήγησα στο κέντρο και πέρασα το απόγευμα στη First National, όπου είχα διατηρήσει λογαριασμούς που δεν ήξεραν τίποτα για αυτούς. Η Μάργαρετ Τσεν, η προσωπική μου τραπεζικός, με χαιρέτησε με επαγγελματική συμπάθεια. Κυρία Μόρισον, λυπάμαι πολύ που άκουσα για τον θάνατο του συζύγου σας. Πώς τα πάτε? Όσο καλύτερα γίνεται. Χρειάζομαι να κάνω κάποιες προσαρμογές στους λογαριασμούς. Η Μάργαρετ κούνησε το κεφάλι της, πιθανώς υποθέτοντας ότι χρειαζόμουν να προσθέσω το όνομα του Ρίτσαρντ στα ωφέλη επιβίωσης ή να ενημερώσω τις πληροφορίες των δικαιούχων. Αντίθετα, της παρέδωσα την τεκμηρίωση του Χάρολντ. Τα μάτια της άνοιξαν καθώς διάβαζε. Κυρία Μόρισον, αυτά τα ποσά. Δεν είχα ιδέα ότι εργάζεστε με τόσο σημαντικά περιουσιακά στοιχεία. Η ιδιωτικότητα ήταν σημαντική για το σύζυγό μου και για μένα,
αλλά οι συνθήκες έχουν αλλάξει. Το βλέπω. Πότε θα θέλατε να τεθούν σε εφαρμογή αυτές οι μεταφορές? Άμεσα, καθώς η Μάργαρετ επεξεργαζόταν τα έγγραφα, σκέφτηκα τη Σύνθια πίσω στο σπίτι, πιθανώς να ψάχνει στην τουλάπα μου, αποφασίζοντας ποια από τα ρούχα μου αξίζει να κρατήσει. Σκέφτηκα τον Μάρκους και τη Σάρα, πιθανώς να συναντιούνται με οικονομικούς συμβούλους για να συζητήσουν την περιουσία του πατέρα τους. Σκέφτηκα τον Ντέιβιτ, τον αδύναμο Ντέιβιτ, που είχε αφήσει τη γυναίκα του να εκφοβίζει τη γυναίκα που τον είχε μεγαλώσει. Νόμιζαν ότι με είχαν ξεφορτωθεί. Νόμιζαν ότι η ενοχλητική χήρα ήταν εκτός δρόμου, αφήνοντας τους ελεύθερους να διεκδικήσουν την κληρονομιά τους. Δεν είχαν ιδέα ότι μόλις είχαν προκαλέσει έναν καυγά με κάποιον που είχε περάσει 38 χρόνια μαθαίνοντας πώς να παίζει το μακρύ παιχνίδι. Το τηλέφωνό μου χτύπησε καθώς υπέγραφα τα τελευταία έγγραφα μεταφοράς. Το όνομα της Σύνθια εμφανίστηκε στην οθόνη. Άφησα να πάει στη φωνητική αλληλογραφία, μετά άκουσα το μήνυμά της με αυξανόμενη διασκέδαση. Αλμπέρτα, βρήκαμε κάποια μπερδεμένα έγγραφα στο γραφείο του Ρίτσαρντ. Νομικά έγγραφα που δεν βγάζουν νόημα. Μπορείς να με καλέσεις πίσω, μπορεί να υπάρχουν κάποια πράγματα που χρειάζεσαι να εξηγήσεις. Μπερδεμένα έγγραφα. Μπορούσα μόνο να φανταστώ τι είχαν βρει. Πιθανώς τις παλιές εκδόσεις που κρατούσε ο Ρίτσαρντ για επίδειξη. Έγγραφα που αναφέρονταν σε περιουσιακά στοιχεία που δεν υπήρχαν πια στο όνομά του. Άρχιζαν να νευριάζουν. Συνειδητοποιώντας ότι η οικονομική εικόνα του πατέρα τους δεν ήταν τόσο ξεκάθαρη όσο νόμιζαν. Διέγραψα το μήνυμα χωρίς να απαντήσω. Ας αναρωτιούνται. Ας ανησυχούν. Ας περάσουν αϊπνίες νύχτες προσπαθώντας να καταλάβουν γιατί τίποτα δεν έβγαινε όπως περίμεναν. Αύριο, θα ξεκινούσα τη δεύτερη φάση του σχεδίου μου. Απόψε, θα είχα δείπνο στο ανώνυμο δωμάτιο του ξενοδοχείου μου και θα παρακολουθούσα τις ειδήσεις όπως κάθε άλλος ηλικιωμένος που περνάει το βράδυ μόνος. Αλλά δεν ήμουν μόνος. Όχι πραγματικά. Είχα τον Χάρολντ. Είχα τη Μάργαρετ. Είχα ένα δίκτυο επαγγελματιών που διαχειρίζονταν ήσυχα τις υποθέσεις μου εδώ και χρόνια. Και το πιο σημαντικό, είχα χρόνο. Η Σύνθια και οι σύμμαχοί της νόμιζαν ότι είχαν κερδίσει μια γρήγορη νίκη. Δεν είχαν ιδέα ότι μόλις είχαν κηρύξει πόλεμο σε κάποιον που προετοιμαζόταν για αυτή τη μάχη περισσότερο από όσο ήταν αυτή μέρος αυτής της οικογένειας. Η θλιμμένη χήρα είχε τελειώσει με τη θλίψη. Τώρα ήταν η ώρα να αναδυθεί η πραγματική Αλμπέρτα Μόρισον από τις σκιές. Και όταν το έκανε, η οικογένεια που την είχε απορρίψει τόσο εύκολα θα μάθαινε ότι ορισμένες υποθέσεις κοστίζουν περισσότερο από άλλες. Είχαν περάσει 3 μέρες από τότε που είχα μετακομίσει στο Hampton Inn, και μπορούσα να πω ότι η οικογένεια άρχιζε να ανησυχεί. Το τηλέφωνο μου είχε αρχίσει να δονείται με ολοένα και πιο επίγοντα μηνύματα από τη Σύνθια, το καθένα πιο απαιτητικό από το προηγούμενο. Ήθελε να επιστρέψω και να εξηγήσω κάποιες ασυμφωνίες που είχαν βρει στα έγγραφα του Ρίτσαρντ. Χρειαζόταν να υπογράψω έγγραφα. Είχε ερωτήσεις που μόνο εγώ μπορούσα να απαντήσω. Τις αγνόησα όλες. Αντίθετα, περνούσα τα πρωινά μου στο επιχειρηματικό κέντρο του ξενοδοχείου, κάνοντας κλήσεις που θα του σοκάρουν. Την Τρίτη, μίλησα με την εταιρεία διαχείρισης ακινήτων που διαχειριζόταν τα 3 συγκροτήματα διαμερισμάτων μου στο Μανχάταν. Την Τετάρτη, είχα μια τηλεδιάσκεψη με τον επενδυτικό μου σύμβουλο σχετικά με τη μετακίνηση κάποιων περιουσιακών στοιχείων. Την Πέμπτη, πέρασα 2 ώρες στο τηλέφωνο με αρχιτέκτονες για σχέδια ανακαίνησης του κτηρίου που κατήχα στο Σόχο. Το κτίριο. Το μικρό μου μυστικό που ούτε ο Ρίτσαρντ είχε κατανοήσει πλήρως την αξία του όταν το αγόρασα πριν από 15 χρόνια με χρήματα από τον πρώτο μου γάμο. Τότε, ήταν μια κατεστραμμένη αποθήκη σε μια γειτονιά που κανείς δεν ήθελε. Τώρα, αξίζει 28 εκατομμύρια δολάρια, και το ενίκιο από τα πολυτελή διαμερίσματα που είχα δημιουργήσει απέφερε περισσότερα έσοδα σε έναν μήνα από όσα είχε κερδίσει η συμβουλευτική εταιρεία του Ρίτσαρντ σε έναν χρόνο. Αλλά δεν ήξεραν τίποτα από όλα αυτά. Για αυτούς, ήμουν ακόμα η δεύτερη σύζυγος που δεν είχε δουλέψει ποτέ στη ζωή της. Το πρωί της Παρασκευής, ο Χάρολντ κάλεσε με νέα που με έκανε να χαμογελάσω για πρώτη φορά από την κηδεία του Ρίτσαρντ. Έχουν προσλάβει έναν δικηγόρο, είπε χωρίς προλόγισμα. Έχουν, ο Τζάκσον Μόρισον από τη Morrison & Associates. Δεν έχετε καμία συγγένεια, υποθέτω, παρά το όνομα. Δεν τον έχω ακούσει ποτέ. Τι θέλει, ρωτάει για την περιουσία του Ρίτσαρντ. Προφανώς, η οικογένεια έχει κάποιες ανησυχίες σχετικά με την κατανομή των περιουσιακών στοιχείων και θέλει να διασφαλίσει ότι όλα διαχειρίζονται σωστά. Έβαλα το φλιτζάνι καφέ μου κάτω, νιώθοντας την οικία κρύα ικανοποίηση να απλώνεται στο στήθος μου. Πόσο σωστό εκ μέρους τους να ανησυχούν. Υπάρχει και άλλο. Ζητούν μια επίσημη ανάγνωση της διαθήκης. Θέλουν όλους τους δικαιούχους παρόντες, συμπεριλαμβανομένης εσάς. Πότε, Δευτέρα απόγευμα, 2 ακριβώς στο γραφείο του δικηγόρου τους. Τέλεια. Θα είμαι εκεί. Αλμπέρτα, είσαι σίγουρη ότι είσαι έτοιμη γι' αυτό? Μόλις μπούμε σε εκείνο το δωμάτιο, δεν υπάρχει επιστροφή. Θα μάθουν ακριβώς ποια είσαι.
Κοίταξα έξω από το παράθυρο του ξενοδοχείου μου στο συνηθισμένο κόσμο πέρα από τους ανθρώπους που περνούσαν τη συνηθισμένη του ζωή με συνηθισμένα προβλήματα. Σύντομα, πολύ σύντομα, δεν θα ήμουν πια αόρατη για την οικογένεια που με είχε απορρίψει τόσο εύκολα. Χάρολντ, είμαι έτοιμη εδώ και 15 χρόνια. Εκείνο το Σαββατοκύριακο, πήγα για ψώνια. Όχι στα καταστήματα εκπτώσεων που πιθανότατα περίμεναν ότι θα συχνάζει μια νεόπτωχη χήρα, αλλά στις μπουτίκ που πάντα προτιμούσα. Διάλεξα ένα ναυτικό μπλε κοστούμι, κομψό αλλά διακριτικό, μαζί με την περιδέρεα με μαργαριτάρια της γιαγιάς μου και το ρολόι Κορτιέ που μου είχε δώσει ο Ρίτσαρντ για τη 10η επέτειό μας. Ήθελα να φαίνομαι ακριβώς όπως ήμουν, μια γυναίκα με ουσία που απλώς είχε επιλέξει να υποτιμάται. Το βράδυ της Κυριακής, μετακόμισα από το Χάμπτον στη σουίτα του Ρετιρέ στο Fairmont Hotel στο κέντρο, μόνο για μία νύχτα, μόνο για να θυμηθώ ποια ήμουν πραγματικά πριν μπω σε εκείνη τη συνάντηση. Παρήγγειλα υπηρεσία δωματίου, αστακό και σαμπάνια, και εξέτασα τα έγγραφα που είχε ετοιμάσει ο Χάρολντ. Όλα ήταν εντάξει. Όλα ήταν νόμιμα. Όλα ήταν έτοιμα να αλλάξουν. Το πρωί της Δευτέρας ήρθε γκρίζο και βροχερό, ο καιρός που τέριαζε τέλεια με τη διάθεσή μου. Ντύθηκα προσεκτικά, έβαλα το μακιγιάζ μου με ακρίβεια και έφτασα στο Morrison & Associates 15 λεπτά νωρίτερα. Η γραμματέας, μια νέα γυναίκα που δεν μπορούσε να είναι πάνω από 25, με κοίταξε με ελάχιστα κρυμμένη περιφρόνηση. «Είσαι εδώ για την ανάγνωση της κληρονομιάς στο διάδρομο?» ρώτησε, ελέγχοντας την οθόνη του υπολογιστή της. «Είμαι, και εσύ είσαι, η Άλμπερτα Μόρισον, η χήρα». Κάτι στον τόνο μου την έκανε να κοιτάξει απότομα, αλλά πριν προλάβει να απαντήσει, φωνές ξέσπασαν από το διάδρομο. Δυνατές, θυμωμένες φωνές που αναγνώρισα αμέσως. «Αυτό είναι γελίο», έλεγε η Σίνθια. «Γιατί χρειάζεται καν να είναι εδώ, δεν είναι πραγματική δικαιούχος». «Ο νόμος απαιτεί να είναι παρόντες όλα τα ονομαστέντα μέρη», ήρθε μια άγνωστη ανδρική φωνή. «Ο δικηγόρος τους προφανώς, αλλά δεν συνέβαλε σε τίποτα στην κληρονομιά», πρόσθεσε ο Μάρκους. «Ο μπαμπάς την υποστήριξε, όχι το αντίστροφο. Παρόλα αυτά, έχει νομική θέση ως επιζών σύζυγος». Άκουσα να τσακώνονται για μένα σαν να ήμουν μια ενόχληση, μια νομική λεπτομέρεια που έπρεπε να διαχειριστούν. Η γραμματέας συνέχιζε να με κοιτάζει νευρικά, πιθανότατα αναρωτιόταν αν θα κατέρεα ή θα προκαλούσα σκηνή. Αντίθετα, καθόμουν ήσυχα στη δερμάτινη καρέκλα, με τα χέρια σταυρωμένα, φαίνοντας ακριβώς όπως η μικρή γριά που περίμενα να είμαι. Ακριβώς στις 2 ακριβώς, ήρθε ο Χάρολντ. Μου έγνεψε με επαγγελματική ευγένεια, χωρίς να δείξει ότι είχαμε περάσει ώρες σχεδιάζοντας αυτή τη στιγμή. Πίσω του ήρθε μια γυναίκα που δεν αναγνώρισα, ψηλή, κοφτερή, με την παρουσία που απαιτούσε προσοχή. «Κυρία Μόρισον», είπε επίσημα ο Χάρολντ. «Θα ήθελα να σας συστήσω την Κάθριν Γουόλς. Θα εκπροσωπήσει τα συμφέροντά σας σήμερα». Η Κάθριν άπλωσε το χέρι της με ένα χαμόγελο που δεν έφτασε στα μάτια της. «Κυρία Μόρισον, έχω ακούσει πολλά για την κατάσταση σας». Πριν προλάβω να απαντήσω, εμφανίστηκε ο ίδιος ο Τζάκσον Μόρισον. Ένας μαλακός άντρας στα 50 του που φαινόταν καταβεβλημένος από τις συνθήκες που είχε προσληφθεί να διαχειριστεί. «Λοιπόν», είπε, σκουπίζοντας το μέτωπό του με ένα μαντίλι. «Πιστεύω ότι όλοι είμαστε εδώ τώρα. Να προχωρήσουμε». Η αίθουσα συνεδριάσεων ήταν μεγαλύτερη από μικρομετών ό,τι χρειαζόταν, με ένα γυαλιστερό τραπέζι που θα μπορούσε να φιλοξενήσει 20 άτομα. Η οικογένεια είχε τακτοποιηθεί από τη μία πλευρά σαν να προετοιμάζονταν για μάχη. Η Σίνθια καθόταν στην κεφαλή, πλαισιωμένη από τον Ντέιβιτ και τη Σάρα, με το Μάρκους τοποθετημένο ελαφρώς πίσω τους σαν υποστήριξη. Ντυμένοι για επιτυχία, με ακριβά κοστούμια, αυτοπεποίθηση στις τάσεις τους, την όψη ανθρώπων που περίμεναν να κληρονομήσουν τα πάντα. Καθόμουν απέναντί τους με τον Χάρολντ και την Κατερίνα από κάθε πλευρά μου. Ο συμβολισμός δεν είχε χαθεί σε κανένα στην αίθουσα. Ο Τζάκσον Μόρισον cleared his throat και άρχισε να διαβάζει τη διαθήκη του Ρίτσαρντ με μια μονοτονική φωνή που υποδήλωνε ότι το είχε κάνει αυτό εκατοντάδες φορές πριν. Η τυπική γλώσσα για το ότι είναι σε σωστή ψυχική κατάσταση, οι επίσημες δηλώσεις, οι προκαταρκτικές κληροδοσίες σε φιλανθρωπίες. Τότε ήρθε το μέρος που περίμεναν. «Στα αγαπημένα μου παιδιά, Μάρκους, Σάρα και Ντέιβιτ, αφήνω το ποσό των $50,000 το καθένα να διανεμηθεί εξίσου μεταξύ τους». Παρακολουθούσα προσεκτικά τα πρόσωπά τους. 50,000 το καθένα ήταν γενναιόδωρα για τις περισσότερες οικογένειες, αλλά ήταν πολύ λιγότερα από μικρομετόνο τι περίμεναν. Το στόμα της Σίνθια σφίχτηκε σχεδόν αδιόρατα. Η Σάρα κατσούφιασε. Ο Μάρκους leaned forward σαν να είχε ακούσει λάθος. «Και στη αγαπημένη μου σύζυγο, Άλμπερτα Μόρισον Holloway, αφήνω το υπόλοιπο της περιουσίας μου, συμπεριλαμβανομένων όλων των ακινήτων, των επενδύσεων και των επιχειρηματικών συμφερόντων, να είναι δικά της απολύτως και χωρίς περιορισμούς». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. Ο Τζάκσον Μόρισον συνέχισε να διαβάζει, αλλά μπορούσα να δω ότι κανείς δεν άκουγε πια. Όλοι τους κοιτούσαν εμένα με εκφράσεις που κυρέινστα από σοκ μέχρι οργή και απιστία. «Συγγνώμη», διέκοψε η Σίνθια, η φωνή της αρκετά κοφτερή για να κόψει γυαλί.
Μπορείτε να επαναλάβετε το τελευταίο μέρος, ο Τζάκσον Μόρισον φάνηκε άβολα. Το μεγαλύτερο μέρος της περιουσίας του Κάπα Holloway πηγαίνει στη χείρα του, όπως είναι συνηθισμένο σε τέτοιες περιστάσεις. Αλλά τι ακριβώς περιλαμβάνει αυτό, ρώτησε η Σάρα, η φωνή της ανεβαίνοντας. Το σπίτι, την επιχείρησή του, γιατί μιλάμε εδώ, ήταν η Κατερίνα Γουόλς που απάντησε, συμβουλευόμενη τη δική της αντίγραφο της διαθήκης με επαγγελματική αποστασιοποίηση. Σύμφωνα με αυτά τα έγγραφα, η κυρία Μόρισον κληρονομεί όλα τα ακίνητα, όλους τους χρηματοοικονομικούς λογαριασμούς, όλα τα επιχειρηματικά περιουσιακά στοιχεία και όλα τα προσωπικά αντικείμενα που δεν αναφέρονται συγκεκριμένα αλλού στη διαθήκη. Αυτό είναι αδύνατο, είπε ο Μάρκους ξεκάθαρα. Ο μπαμπάς δεν θα μας άφηνε μόνο με 50.000 το καθένα. Ο Χάρολντ leaned forward ελαφρώς. Φοβάμαι ότι είναι απολύτως νόμιμο, κύριε Holloway. Ο πατέρας σας ήταν πολύ συγκεκριμένος σχετικά με τις προθέσεις του. Αλλά αυτή δεν κέρδισε τίποτα από αυτά. Η Σύνθια εξεράγει, χάνοντας τελικά τη ψυχραιμία που προσπαθούσε να διατηρήσει. Ποτέ δεν δούλεψε. Ποτέ δεν συνέβαλε σε τίποτα. Ήταν απλώς εκεί, ζώντας από την επιτυχία του. Οι λέξεις κρέμονταν στον αέρα σαν δηλητήριο. Απλώς εκεί. Η ίδια φράση που είχε χρησιμοποιήσει τη νύχτα που με είχε πετάξει από το ίδιο μου το σπίτι. Η ίδια απόρριψη, η ίδια περιφρόνηση, η ίδια θεμελιώδης παρεξήγηση για το ποιος ήμουν πραγματικά. Σηκώθηκα αργά, νιώθοντας κάθε μάτι στο δωμάτιο να εστιάζει πάνω μου. Για 38 χρόνια, είχα αφήσει τον Ρίτσαρντ να είναι το πρόσωπο της επιτυχίας μας. Είχα επιτρέψει στους ανθρώπους να υποθέτουν ότι αυτός ήταν ο επιχειρηματικός νους ενώ εγώ έπαιζα τον υποστηρικτικό σύζυγο. Είχα μείνει ικανοποιημένη να παραμένω στη σκιά, χτίζοντας αυτοκρατορία ήσυχα ενώ αυτός έπαιρνε τη δημόσια αναγνώριση. Αλλά ο Ρίτσαρντ είχε φύγει τώρα, και οι σκιές είχαν εκπληρώσει το σκοπό τους. Έχεις απόλυτο δίκιο, Σύνθια, είπα ήσυχα. Ποτέ δεν συνέβαλα σε τίποτα στην επιτυχία του Ρίτσαρντ, εκείνη ανοιγόκλεισε τα μάτια της, προφανώς μη περιμένοντας συμφωνία. Η συμβουλευτική εταιρεία του Ρίτσαρντ, οι ταπεινές επενδύσεις του, η φήμη του στην κοινότητα. Αυτό ήταν όλο δικό του. Δεν είχα καμία σχέση με τίποτα από αυτά. Μπορούσα να δω τη σύγχυση να κυλάει στα πρόσωπά τους. Αυτή δεν ήταν η αντίδραση που περίμεναν. Αλλά βλέπεις, συνέχισα, η περιουσία του Ρίτσαρντ δεν είναι αυτό που νομίζεις, και εγώ δεν είμαι αυτό που νομίζεις ότι είμαι. Η Κάθριν Γουόλς είχε ήδη αρχίσει να βάζει το χέρι της στην τσάντα της, βγάζοντας έγγραφα που θα άλλαζαν τα πάντα. Ο Χάρολντ κοίταξε το ρολόι του, χρονομετρώντας τη στιγμή τέλεια. Τι εννοείς, ρώτησε ο Ντέιβιτ, μιλώντας για πρώτη φορά από την αρχή της ανάγνωσης. Κοίταξα τον καθένα τους με τη σειρά. Αυτούς τους ανθρώπους που με είχαν απορρίψει, που με είχαν πετάξει από το ίδιο μου το σπίτι, που με είχαν αντιμετωπίσει σαν βάρος που έπρεπε να απορριφθεί. Εννοώ, είπα, επιτρέποντας στον εαυτό μου το μικρότερο χαμόγελο, ότι λειτουργείτε με κάποιες πολύ ακριβές υποθέσεις σχετικά με το ποιος κατέχεται σε αυτή την οικογένεια. Το πραγματικό παιχνίδι ήταν έτοιμο να αρχίσει. Η Κάθριν Γουόλς άνοιξε την τσάντα της με την ακρίβεια ενός χειρουργού που προετοιμάζεται για μια λεπτή επέμβαση. Τα έγγραφα που withdrew ήταν οργανωμένα σε τακτικά φακέλους, καθένας από τους οποίους είχε ετικέτα με λεπτομέρειες που υποδείκνυαν ότι αυτή η στιγμή είχε προγραμματιστεί εδώ και πολύ καιρό. Ίσως, είπε η Κάθριν με τη σαφή, επαγγελματική φωνή της, θα έπρεπε να διευκρινίσουμε ακριβώς τι συνιστά την περιουσία του Ρίτσαρντ Holloway. Ο Τζάκσον Μόρισον μετακινήθηκε άβολα στην καρέκλα του. Δεν είμαι σίγουρος ότι καταλαβαίνω την ερώτηση. Η ερώτηση, παρενέβη ο Χάρολντ, είναι αν ο Ρίτσαρντ κατήχε πραγματικά τα περιουσιακά στοιχεία που η οικογένειά του πιστεύει ότι κληρονομεί. Παρακολουθούσα προσεκτικά το πρόσωπο της Σύνθια. Το αυτοπεποίθηση χαμόγελο που φορούσε από την είσοδό της στο δωμάτιο άρχισε να ραγίζει γύρω από τις άκρες. Φυσικά, τα κατήχε, είπε. Αλλά υπήρχε μια νέα βεβαιότητα στη φωνή της. Το σπίτι, η επιχείρηση, τα πάντα. Η Άλμπερτα ποτέ δεν δούλεψε, ποτέ δεν συνέβαλε οικονομικά. Εκεί είναι που κάνεις λάθος, παρενέβη η Κάθριν, γλιστρώντας το πρώτο έγγραφο πάνω στο γυαλιστερό τραπέζι. Η κυρία Μόρισον είναι η κύρια ιδιοκτήτρια σχεδόν κάθε σημαντικού περιουσιακού στοιχείου σε αυτή την οικογένεια εδώ και πάνω από 15 χρόνια. Το χαρτί προσγειώθηκε μπροστά στη Σύνθια με έναν απαλό ψίθυρο που φαινόταν αντυχή στο ξαφνικά σιωπηλό δωμάτιο. Το κοίταξε σαν να μπορούσε να τη δαγκώσει. Αυτό είναι το έγγραφο για την ιδιοκτησία στη 47 Elm Street, συνέχισε η Κατερίνα. Το σπίτι στο οποίο μένεις από τότε που η κυρία Μόρισον το εγκατέλειψε ευγενικά. Πρόσεξε το όνομα στον τίτλο. Η Σύνθια σήκωσε το έγγραφο με τρεμάμενα δάχτυλα. Το πρόσωπό της έγινε άσπρο καθώς διάβαζε. Αλμπέρτα Μόρισον, ψιθύρισε. Σωστά. Το σπίτι μεταβιβάστηκε στην αποκλειστική ιδιοκτησία της κυρίας Μόρισον το 2008, 5 χρόνια μετά το γάμο τους. Ο κύριος Holloway διατήρησε δικαιώματα διαμονής για όλη του τη ζωή, αλλά η ιδιοκτησία μεταβιβάστηκε πλήρως μετά το θάνατό του. Η Σάρα άρπαξε το χαρτί από τα χέρια της Σύνθια, το σάρωσε απεγνωσμένα.
Αυτό πρέπει να είναι λάθος. Ο μπαμπάς αγόρασε αυτό το σπίτι πριν καν τη γνωρίσει. Το έκανε, επιβεβαίωσε ο Χάρολντ. Και μετά το αναχρηματοδότησε το 2007 χρησιμοποιώντας κεφάλαια που παρήχε η κυρία Μόρισον. Όταν εκδόθηκε η νέα υποθήκη, η ιδιοκτησία μεταβιβάστηκε σε αυτήν ως κύρια χρηματοδότη. Ποιο κεφάλαιο, απαιτούσε ο Μάρκους. Ποτέ δεν είχε χρήματα. Η Κατερίνα χαμογέλασε, μια ψυχρή, επαγγελματική έκφραση που μου θύμισε γιατί την είχα προσλάβει. Η κυρία Μόρισον είχε σημαντικά περιουσιακά στοιχεία από πριν τον γάμο της με τον πατέρα σου. Απλώς επέλεξε να μην διαφημίζει αυτό το γεγονός. Είχα μείνει σιωπηλή αρκετά. Αυτοί οι άνθρωποι είχαν περάσει την τελευταία εβδομάδα ζώντας στο σπίτι μου, σχεδιάζοντας το μέλλον τους με βάση τα περιουσιακά μου στοιχεία, αντιμετωπίζοντάς με σαν μια απορριφθήσα ενόχληση. Ήρθε η ώρα να καταλάβουν ακριβώς ποιον είχαν απορρίψει. Τα χρήματα προήλθαν από τον πρώτο μου γάμο, είπα ήρεμα. Όταν ο πρώτος μου σύζυγος πέθανε το 1995, με άφησε αρκετά καλά προνοημένη. Επενδύσεις σε ακίνητα, χαρτοφυλάκια μετοχών, ασφάλιση ζωής. Ήμουν 38 ετών και οικονομικά ανεξάρτητη όταν γνώρισα τον πατέρα σου. Η σιωπή στο δωμάτιο ήταν εκοφαντική. Αλλά ποτέ δεν δούλεψες, είπε ο Δαβίδ εβδομαδιαία, σαν να κρατιόταν από το τελευταίο κομμάτι της κοσμοθεωρίας του. Δεν χρειαζόταν να δουλέψω με την παραδοσιακή έννοια. Διαχειριζόμουν επενδύσεις. Αγόραζα και πουλούσα ακίνητα. Έπαιρνε επιχειρηματικές αποφάσεις. Έκανα μια κίνηση προς την Κατερίνα, η οποία ήδη ετοίμαζε τον επόμενο φάκελο. Απλώς το έκανα ήσυχα. Η Κατερίνα σλίντ ένα νέο σύνολο εγγράφων πάνω στο τραπέζι. Αυτά είναι τα έγγραφα ιδιοκτησίας της Morrison Holdings LLC, που ιδρύθηκε το 1996. Η κυρία Μόρισον είναι η μοναδική ιδιοκτήτρια μιας εταιρείας που κατέχει 17 ακίνητα σε 3 πολιτείες. Το χέρι της Σύνθιας πέταξε στο λαιμό της. 17 ακίνητα, συμπεριλαμβανομένων 3 συγκροτημάτων διαμερισμάτων στο Μανχάταν, 2 γραφείων στη Βοστόνη και μιας πρόσφατα ανακαινισμένης αποθήκης στο Σόχο που μόλις εκτιμήθηκε στα $28 εκατομμύρια. Ο αριθμός χτύπησε το δωμάτιο σαν φυσική δύναμη. Παρακολούθησα καθώς οι συνέπειες βυθίζονταν, καθώς η κατανόησή τους για την πραγματικότητα μετατοπιζόταν και ραγισμένη. 28 εκατομμύρια, η φωνή της Άρας βγήκε σχεδόν σαν ψίθυρος. Αυτό είναι μόνο ένα ακίνητο, πρόσθεσε ο Χάρολντ βοηθητικά. Θέλεις να δεις το πλήρες χαρτοφυλάκιο, δεν περίμενε απάντηση. Έγγραφο μετά έγγραφο εμφανίστηκε στο τραπέζι σαν κάρτες σε ένα παιχνίδι πόκερ υψηλών στοιχημάτων. Καταστάσεις τραπεζών που έδειχναν λογαριασμούς με υπόλοιπα που έκαναν τις ταπεινές αποταμιεύσεις του Ρίτσαρτ να μοιάζουν με ψηλά. Αρχεία επενδύσεων που περιγράφουν μετοχές σε εταιρείες που δεν είχαν ακούσει ποτέ. Έγγραφα ιδιοκτησίας από το Μέιν μέχρι τη Φλόριντα. Η συνολική αξία των περιουσιακών στοιχείων της κυρίας Μόρισον, ανακοίνωσε η Κατερίνα, συμβουλευόμενη το φύλλο συνοψίσεώς της, είναι περίπου $47 εκατομμύρια, χωρίς να συμπεριλαμβάνονται τα περιουσιακά στοιχεία που κληρονόμησε από την περιουσία του Ρίτσαρτ, τα οποία, όπως έχουμε καθορίσει, ανέρχονται περίπου σε $300.000 σε επιχειρηματικά περιουσιακά στοιχεία και προσωπικά αντικείμενα. 47 εκατομμύρια. Οι λέξεις κρέμοντας τον αέρα σαν καπνός. Η Σύνθια με κοιτούσε με μια έκφραση που δεν είχα ξαναδεί ποτέ. Όχι μόνο σοκ, αλλά κάτι που πλησίαζε τον τρόμο. Λες ψέματα, είπε. Αλλά η φωνή της δεν είχε πειθό. Ποιο μέρος θα έλεγα ότι λέω ψέματα, ρώτησε ευχάριστα. Το μέρος όπου ήμουν οικονομικά ανεξάρτητη από πριν γνωρίσω το Ρίτσαρτ, ή το μέρος όπου ζούσα στο σπίτι μου την τελευταία εβδομάδα. Αλλά γιατί ο Ρίτσαρτ δεν είπε ποτέ τίποτα, ρώτησε ο Μάρκους, φαίνεται πραγματικά μπερδεμένος. Γιατί του ζήτησα να μην το κάνει. Ξαπλώθηκα στην καρέκλα μου, νιώθοντας πιο χαλαρή από μικρομετώνω ότι είχα χρόνια. Ο Ρίτσαρτ είχε την υπερηφάνειά του. Ήθελε να φαίνεται όσο προμηθευτής, ο επιτυχημένος επιχειρηματίας. Ήμουν ευτυχής να το επιτρέψω να έχει αυτή την εικόνα δημόσια, ενώ εγώ χειριζόμουν τα πράγματα ιδιωτικά. Έτσι, όταν σας ζητήσαμε να φύγετε, είπε αργά ο Ντέιβιτ, στην πραγματικότητα ήμουν εκδιωγμένη από το ίδιο μου το σπίτι από ανθρώπους που δεν είχαν κανένα νομικό δικαίωμα να είναι εκεί. Η αλήθεια για ο μικρομετώνο, τι είχαν κάνει άρχιζε τελικά να βυθίζεται. Μπορούσα να το δω στα πρόσωπά τους, τον αυξανόμενο τρόμο καθώς συνειδητοποιούσαν ότι δεν είχαν απλώς υπάρξει σκληροί σε μια ανήμπορη χείρα. Είχαν υπάρξει σκληροί σε κάποιον που θα μπορούσε να τους καταστρέψει οικονομικά χωρίς να ιδρώσει. Οι επαγγελματικές κάρτες που βρήκατε στο γραφείο του Ρίτσαρτ, συνέχισε η Κατερίνα, προφανώς απολαμβάνοντας την αναστάτωσή τους, ανήκαν σε μια συμβουλευτική εταιρεία που ο κύριος Holloway λειτουργούσε ουσιαστικά ως χόμπι. Παρήγαγε ίσως $40.000 το χρόνο σε έσοδα. Σχεδόν αρκετά για να υποστηρίξει τον τρόπο ζωής που όλοι υποθέσατε ότι χρηματοδοτούσε. Τότε πώς πλήρωνε για όλα, ρώτησε η Σάρα. Δεν πλήρωνε, είπα απλά. Εγώ πλήρωνα. Η υποθήκη του σπιτιού, οι φόροι ιδιοκτησίας, οι λογαριασμοί, η ασφάλιση, όλα προέρχονταν από τους λογαριασμούς μου.
Ο Ρίτσαρντ συνέβαλε με το εισόδημά του από τη συμβουλευτική, το οποίο κάλυπτε τα τρόφιμα και τα περιστασιακά έξοδα. Η Σίνθια έτρεμε τώρα, ορατά τρέμοντας καθώς η πλήρης έκταση του λάθους της γινόταν σαφής. Μας άφησες να σκεφτούμε. Σου άφησα να αποκαλύψεις ακριβώς ποια ήσουν. Διόρθωσα. Δεν σε ανάγκαζα να με πετάξεις από το ίδιο μου το σπίτι. Δεν σε έκανα να με αποκαλέσεις ανασούγκα. Δεν σου είπα να μεταχειρίζεσαι μια χήρα σε πένθος με περιφρόνηση και σκληρότητα. Η λέξη ανασούγκα, που σημαίνει αίμα ρουφίχτρα στα πορτογαλικά, ένας όρος που είχε χρησιμοποιήσει η Σίνθια νομίζοντας ότι δεν θα καταλάβαινα, την έκανε να ανατριχιάσει. Σου έδωσα κάθε ευκαιρία να δείξεις καλοσύνη, να με συμπεριλάβεις στην οικογένειά σου, να με μεταχειριστείς με βασική ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Αντίθετα, μου έδειξες τον αληθινό σου χαρακτήρα. Ο Τζάκσον Μόρισον κοίταζε γύρω του στο δωμάτιο σαν να είχε πέσει σε εφιάλτη κάποιου άλλου. Νομίζω ότι υπάρχει κάποια παρεξήγηση εδώ σχετικά με τη φύση αυτών των περιουσιακών στοιχείων. Δεν υπάρχει καμία παρεξήγηση, είπε ο Χάρολντ με σταθερή φωνή. Όλα είναι τεκμηριωμένα, νόμιμα και έχουν συντηρηθεί σωστά εδώ και χρόνια. Η κυρία Μόρισον δεν είχε καμία υποχρέωση να αποκαλύψει την οικονομική της κατάσταση στα θετά της παιδιά. Αλλά τι σημαίνει αυτό για εμάς, ρώτησε ο Μάρκος, με τη φωνή του μικρή και τρομαγμένη. Η Κατερίνα συμβουλεύτηκε τα εγγραφά της με θεατρική ακρίβεια. Λοιπόν, νομικά μιλώντας, κληρονομείτε ακριβώς ο μικρομετόνο τι σας άφησε ο πατέρας σας. $50,000. Όσον αφορά την τρέχουσα κατάσταση διαβίωσής σας, κοίταξε κατευθείαν τη Σίνθια. Αυτή τη στιγμή διαμένετε στην περιουσία της κυρίας Μόρισον χωρίς την άδειά της. Αυτό θα σας καθιστούσε τεχνικά παραβάτες. Η λέξη παραβάτες χτύπησε σαν χαστούκι. Το πρόσωπο της Σίνθια πέρασε από πολλές αποχρώσεις πριν καταλήξει σε ένα άρρωστο γκρι. Δεν μπορείς να είσαι σοβαρή, ψιθύρισε. Είμαι απολύτως σοβαρή, είπα, σηκώνοντας αργά. Ήθελες να με βγάλεις από τη μέση για να διεκδικήσεις ο μικρομετόνο, τι νόμιζες ότι σου ανήκει. Τα κατάφερες να με βγάλεις από τη μέση. Δυστυχώς για σένα, τίποτα δεν σου ανήκει εξ αρχής. Μάζεψα την τσάντα μου και τους κοίταξα όλους μία τελευταία φορά. Αυτούς τους ανθρώπους που με είχαν αντιμετωπίσει σαν σκουπίδι, που είχαν απορρίψει τη θλίψη και την αξία μου, που είχαν προσπαθήσει να με σβήσουν από τη δική μου ζωή. Θα σας δώσω 72 ώρες για να αφαιρέσετε τα πράγματά σας από το σπίτι μου, είπα ήσυχα. Μετά από αυτό, θα σας εκδιώξω νομίμως. Καθώς περπατούσα προς την πόρτα, η φωνή της Σίνθια με ακολούθησε ψηλή και απελπισμένη. Αλμπέρτα, σε παρακαλώ, μπορούμε να βρούμε μια λύση. Είμαστε οικογένεια. Στάθηκα στο κατόφλι, το χέρι μου στην πόρτα. Οικογένεια, επανέλαβα ήσυχα. Ξέρεις, Σίνθια, έχεις απόλυτο δίκιο. Είμαστε οικογένεια, και μόλις μου δίδαξες ακριβώς τι σημαίνει αυτή η λέξη για σένα. Βγήκα από εκείνη την αίθουσα συνεδριάσεων γνωρίζοντας ότι η παλιά μου ζωή είχε τελειώσει. Η αόρατη χήρα είχε φύγει για πάντα. Αντί για αυτήν, στεκόταν κάποιος για τον οποίο θα έπρεπε να είναι πολύ πιο προσεκτικοί όταν το διασχίζουν. Η πραγματική αποτίμηση μόλις είχε αρχίσει. Οι 72 ώρες που τους είχα δώσει μετατράπηκαν στις πιο ικανοποιητικές 3 ημέρες της ζωής μου. Όχι επειδή απολάμβανα την ταλαιπωρία τους. Δεν είμαι σκληρή από τη φύση μου, αλλά επειδή για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες, παρακολουθούσα ανθρώπους να αντιμετωπίζουν τις πραγματικές συνέπειες των επιλογών τους. Η πρώτη κλήση ήρθε 6 ώρες μετά τη συνάντηση. Η Σίνθια, φυσικά, η φωνή της ένα μείγμα απελπισίας και σχεδόν συγκρατημένης οργής. Αλμπέρτα, πρέπει να μιλήσουμε. Αυτή η κατάσταση έχει ξεφύγει από τον έλεγχο. Ήμουν στη σουίτα μου στο Φέρμοντ, απολαμβάνοντας ένα ποτήρι κρασί και παρακολουθώντας τον ήλιο να βάφει την πόλη σε αποχρώσεις χρυσού. Σκέφτηκα ότι μιλήσαμε αρκετά διεξοδικά το απόγευμα. Ξέρεις τι εννοώ, το σπίτι, τα χρήματα, όλα αυτά. Πρέπει να υπάρχει κάποιος τρόπος να το λύσουμε λογικά. Λογικά. Άφησα τη λέξη να αιωρείται στον αέρα, όπως πως με έβγαλες λογικά από το δικό μου σπίτι τη νύχτα που πέθανε ο σύζυγός μου. Σιωπή στην άλλη άκρη. Τότε θρηνούσαμε κι εμείς, Αλμπέρτα. Δεν σκεφτόμασταν καθαρά. Σκεφτόσουν αρκετά καθαρά ώστε να με κάνεις να ετοιμάσω τις βαλίτσες μου και να βρω κάπου αλλού να μείνω μέσα σε λίγες ώρες από την κηδεία του Ρίτσαρντ. Σκεφτόσουν αρκετά καθαρά ώστε να αρχίσεις να μοιράζεις αυτό που νόμιζες ότι ήταν η κληρονομιά σου. Αλλά είμαστε οικογένεια. Όχι, Σίνθια. Έκανες πολύ σαφές ότι δεν είμαι οικογένεια. Με αποκάλεσες άγκουγκα, θυμάσαι, έναν αιμοφάγο που δεν έχει προσφέρει τίποτα. Άκουσα την απότομη αναπνοή της. Δεν περίμενε να καταλάβω την πορτογαλική προσβολή. Δεν εννοούσα ότι εννοούσες ακριβώς αυτό που είπες. Το μόνο που δεν εννοούσες ήταν να βρίσκομαι σε θέση να κάνω κάτι γι' αυτό. Έκλεισα την κλήση και μπλόκαρα τον αριθμό της. Το επόμενο πρωί, έφερα τον Ντέιβιτ στο ξενοδοχείο μου. Ο θυρωρός τον κάλεσε για να τον ανακοινώσει, ρωτώντας αν ήθελα να δεχτώ επισκέπτες. Σχεδόν είπα όχι,
αλλά η περιέργεια με νίκησε. Ο Ντέιβιντ είχε πάντα την πιο αδύναμη προσωπικότητα από τα παιδιά του Ρίτσαρντ, αυτός που καθοδηγούνταν πιο εύκολα από ισχυρότερες προσωπικότητες. Ήθελα να δω πώς θα χειριζόταν την κατάσταση όταν η γυναίκα του δεν μπορούσε να μιλήσει για εκείνον. Καθόταν απέναντί μου στο κομψολόμπι του ξενοδοχείου, στριφογυρίζοντας τα χέρια του σαν ένα σχολικό παιδί που καλείται στο γραφείο του διευθυντή. Ο άντρας ήταν 35 ετών, αλλά φαινόταν ότι θα έκλαιγε. Αλμπέρτα, λυπάμαι πολύ για όλα. Η Σίνθια μερικές φορές παρασύρεται και θα έπρεπε να την είχα σταματήσει. Θα έπρεπε, θα μπορούσα, θα είχα, είπα ήρεμα. Αλλά δεν το έκανες. Το ξέρω και το μετανιώνω. Αλλά πρέπει να καταλάβεις. Νομίζαμε ότι ο μπαμπάς μας είχε αφήσει εξασφαλισμένους. Νομίζαμε ότι το σπίτι, η επιχείρηση, όλα θα ήταν δικά μας να τα μοιραστούμε. Και όταν το νόμιζες αυτό, το πρώτο σου ένστικτο ήταν να με πετάξεις στο δρόμο. Το πρόσωπο του Ντέιβιντ κοκκίνησε. Δεν ήταν έτσι. Απλώς νομίζαμε ότι θα ήσουν πιο άνετοι κάπου μικρότερου, πιο διαχειρίσιμου. Ντέιβιντ, η φωνή μου ήταν αρκετά κοφτερή για να διακόψει την ακατάσχετη ροή του. Σταμάτα να μου λες ψέματα και στον εαυτό σου. Ήθελες να φύγω για να έχεις τα πάντα χωρίς να χρειάζεται να σκεφτείς τις ανάγκες ή τα συναισθήματά μου. Κοίταξε τα χέρια του, αδυνατώντας να συναντήσει τα μάτια μου. Η Σίνθια είπε τρομακτικά πράγματα. Ναι, αλλά εσύ στάθηκες εκεί και την άφησες. Θα μπορούσες να με υπερασπιστείς. Θα μπορούσες να της υπενθυμίσεις ότι ήμουν η μητριά σου για πάνω από 20 χρόνια, ότι σε μεγάλωσα από την ηλικία των 12 ετών. Αντί γι' αυτό, παρακολούθησες να ταπεινώνει μια γυναίκα που θρηνούσε και δεν είπες τίποτα. Λέω κάτι τώρα, ψιθύρισε. Τώρα που ξέρεις ότι δεν χρειάζομαι τη φιλανθρωπία σου, τώρα που συνειδητοποιείς ότι δεν είμαι η ανήμπορη χήρα που μπορείς να πετάξεις. Η συγγνώμη σου δεν αφορά τη μετάνοια, Ντέιβιντ. Αφορά τον φόβο. Τότε κοίταξε ψηλά και είδα ότι είχα δίκιο. Τα μάτια του ήταν γεμάτα τρόμο. Τι θα μας κάνεις, η ερώτηση κρεμόταν ανάμεσά μας αλεπίδα. Τι θα έκανα, είχα τη δύναμη να τους καταστρέψω οικονομικά, να κάνω τις ζωές τους τόσο δύσκολες όσο είχαν προσπαθήσει να κάνουν τη δική μου. Κατήχα ακίνητα που ποτέ δεν θα μπορούσαν να αντέξουν οικονομικά, είχα επαφές που δεν μπορούσαν καν να φανταστούν. Μπορούσα να τους κάνω να υποφέρουν με τρόπους που δεν μπορούσαν καν να κατανοήσουν. Αλλά κοιτάζοντας τον Ντέιβιντ, τον αδύναμο, φοβισμένο Ντέιβιντ, που δεν είχε ποτέ μια πρωτότυπη σκέψη στη ζωή του ως ενήλικας, συνειδητοποίησα κάτι. Δεν ήθελα να τους καταστρέψω. Ήθελα κάτι πολύ πιο πολύτιμο από την εκδίκηση. Ήθελα να μάθουν. Θα κάνω ακριβώς αυτό που είπα ότι θα κάνω. Έχετε μέχρι αύριο το βράδυ για να αφαιρέσετε τα πράγματά σας από το σπίτι μου. Μετά από αυτό, θα αλλάξω τις κλειδαριές. Και τότε θα πρέπει να καταλάβετε πώς να ζήσετε τις δικές σας ζωές, να πάρετε τις δικές σας αποφάσεις και να αντιμετωπίσετε τις δικές σας συνέπειες. Όχι πια εξάρτηση από τα οικογενειακά χρήματα που ποτέ δεν ήταν πραγματικά οικογενειακά χρήματα από την αρχή. Οι ώμοι του Ντέιβιντ έπεσαν. Η Σίνθια θα χάσει τα λογικά της. Η Σίνθια θα μάθει ότι οι πράξεις έχουν συνέπειες, όπως και εσείς. Έφυγε χωρίς άλλη κουβέντα, και τον παρακολούθησα να απομακρύνεται, γνωρίζοντας ότι αυτή η συζήτηση είχε αλλάξει κάτι θεμελιώδες μεταξύ μας. Όχι συγχώρεση. Αυτό θα χρειαζόταν χρόνο, αν ποτέ ερχόταν, αλλά κατανόηση. Οι τελευταίες 24 ώρες ήταν οι πιο ενδιαφέρουσες. Είχα κανονίσει με τον Χάρολντ να είναι έτοιμος ένας κλειδαράς, και οδήγησα στο σπίτι ακριβώς στις 6 ακριβώς το απόγευμα της Παρασκευής για να δω αν είχαν τηρήσει την προθεσμία. Η είσοδος ήταν γεμάτη αυτοκίνητα. Όχι μόνο τα οχήματα του Ντέιβιντ και τη Σίνθια, αλλά και το φορτηγό του Μάρκους, το σεντάν της Σάρας, ακόμη και κάποια αυτοκίνητα που δεν αναγνώριζα. Καθώς καθόμουν στο ενοικιαζόμενο αυτοκίνητό μου παρακολουθώντας το σπίτι, συνειδητοποίησα ότι είχαν κάποια οικογενειακή συνάντηση για μένα, προφανώς για το τι να κάνουμε το πρόβλημα που είχα γίνει. Πλησίασα την μπροστινή πόρτα και χρησιμοποίησα το κλειδί μου. Δεν είχα σκεφτεί να αλλάξουν τις κλειδαριές, πιθανώς επειδή δεν τους είχε περάσει ποτέ από το μυαλό ότι μπορεί να είχα ακόμα ένα. Οι φωνές από το σαλόνι σταμάτησαν απότομα όταν άκουσαν την πόρτα να ανοίγει. «Γεια σας», φώναξε ευχάριστα. «Ελπίζω να μην σας πειράζει που μπήκα. Είναι το σπίτι μου άλλωστε». Τους βρήκα τακτοποιημένους γύρω από το σαλόνι σαν σε στρατηγική σύσκεψη. Η Σίνθια καθόταν σε αυτό που είχε υπάρξει η αγαπημένη καρέκλα του Ρίτσαρντ, παίζοντας ακόμα το ρόλο της μητριαρχίας. Ο Μάρκους και η Σάρα την πλαισίωναν ενώ ο Ντέιβιντ παρέμενε κοντά στο παράθυρο. Υπήρχαν δύο άτομα που δεν αναγνώριζα. Ένα μεσαίας ηλικίας ζευγάρι που φαινόταν σαφώς άβολο. «Αλμπέρτα», είπε η Σίνθια, σηκώνοντας το σώμα της με επιτηδευμένη αξιοπρέπεια. «Ελπίζαμε να έρθετε. Θέλαμε να συζητήσουμε μια λογική αποζημίωση για αυτή την παρεξήγηση». «Αποζημίωση», σήκωσα το φρύδι μου. «Γιατί?» «Για το σπίτι». Προφανώς, ο Ντέιβιντ και εγώ έχουμε επενδύσει πολλή δουλειά σε αυτό το μέρος. Πολλές βελτιώσεις.
Νομίζουμε ότι αξίζουμε κάποια αποζημίωση για. Νομίζετε ότι αξίζετε αποζημίωση για το ότι ζήσατε στο σπίτι μου χωρίς ενίκιο για μια εβδομάδα? Το άγνωστο ζευγάρι αντάλλαξε ματιές. Η γυναίκα καθάρισε το λαιμό της νευρικά. Ίσως θα έπρεπε να φύγουμε, Σίνθια. Αυτό φαίνεται σαν ιδιωτική οικογενειακή υπόθεση. Όχι, παρακαλώ μείνετε, είπα θερμά. Είμαι η Αλμπέρτα Μόρισον, η χήρα του Ρίτσαρντ. Και εσείς είστε, ο Τόμ και η Λίντα Πάτερσον, είπε ο άντρας απρόθυμα. Είμαστε οι γονείς της Σίνθια. Οπότε φέρατε ενισχύσεις. Οι γονείς της Σίνθια πιθανότατα είπαν κάποια εκδοχή των γεγονότων που με παρουσίασε ως τον κακό αυτής της ιστορίας. Πόσο ωραία να σας γνωρίσω, είπα. Ελπίζω η Σίνθια να έχει εξηγήσει την κατάσταση με ακρίβεια. Η Λίντα Πάτερσον κοίταξε ανάμεσα στην κόρη της και σε μένα με προφανή σύγχυση. Είπε ότι υπήρχε κάποια διαφωνία σχετικά με τη διαθήκη του Ρίτσαρντ, για το ποιος παίρνει τι. Δεν υπάρχει διαφωνία, είπα ήρεμα. Η διαθήκη είναι πολύ σαφής. Ο Ρίτσαρντ άφησε μετρημένα κληροδοτήματα στα παιδιά του και τα υπόλοιπα σε μένα. Η μόνη περιπλοκή είναι ότι το μεγαλύτερο μέρος αυτού που οι άνθρωποι πίστευαν ότι ήταν η περιουσία του Ρίτσαρντ ήταν στην πραγματικότητα δικό μου από την αρχή. Ο Τόμ Πάτερσον κατσούφιασε. Λυπάμαι. Δεν καταλαβαίνω. Ούτε κι αυτοί καταλάβαιναν μέχρι πριν από λίγες μέρες. Βλέπετε, ήμουν οικονομικά ανεξάρτητη πριν παντρευτώ το Ρίτσαρντ. Το σπίτι στο οποίο ζούσαν ανήκει σε μένα. Ο άνετος τρόπος ζωής που απολάμβαναν χρηματοδοτούνταν από τα περιουσιακά μου στοιχεία, όχι από του Ρίτσαρντ. Παρακολούθησα το ηλικιωμένο ζευγάρι να επεξεργάζεται αυτές τις πληροφορίες. Παρακολούθησα τις εκφράσεις τους να αλλάζουν καθώς συνειδητοποιούσαν ότι η κόρη τους μπορεί να μην είχε πει την απόλυτη αλήθεια σχετικά με τις συνθήκες, αλλά η Σίνθια είπε: «Ποτέ δεν δούλεψες». Η Λίντα είπε αργά: «Δεν χρειαζόταν να δουλέψω με την παραδοσιακή έννοια. Διαχειριζόμουν ένα αρκετά σημαντικό επενδυτικό χαρτοφυλάκιο». Χαμογέλασα ευχάριστα. Περίπου $47 εκατομμύρια αξίας, όπως αποδεικνύεται. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαθιά. Το στόμα του Τόμ Πάτερσον άνοιξε πραγματικά. Έτσι, όταν η κόρη σας με πέταξε έξω από αυτό το σπίτι τη νύχτα που πέθανε ο Ρίτσαρντ, συνέχισα συνομιλητικά, στην ουσία με εκδίωκε από την ιδιοκτησία μου. Όταν με αποκάλεσε αίμα που πιάνει που ποτέ δεν συνέβαλε σε τίποτα, μιλούσε σε κάποιον που υποστήριζε ολόκληρη την οικογένεια για χρόνια. Το πρόσωπο της Σίνθια είχε γίνει λευκό. Οι γονείς της την κοιτούσαν με εκφράσεις τρόμου και απιστίας. Σίνθια Μαρία Πάτερσον, είπε η μητέρα της με τόνο φωνής που πιθανότατα δεν είχε χρησιμοποιηθεί από τότε που η Σίνθια ήταν 12 ετών. «Σε παρακαλώ, πες μου ότι δεν πέταξες αυτή τη γυναίκα έξω από το σπίτι της στην κηδεία του συζύγου της». «Είναι περίπλοκο, μαμά». «Δεν είναι καθόλου περίπλοκο», είπα ήρεμα. «Η κόρη σας έκανε υποθέσεις σχετικά με την οικονομική μου κατάσταση και με αντιμετώπισε ανάλογα. Τώρα μαθαίνει ότι οι υποθέσεις μπορεί να είναι ακριβές». Ο Τόμ Πάτερσον σηκώθηκε, το πρόσωπό του κόκκινο από ντροπή. «Κυρία Μόρισον, εκ μέρους της οικογένειάς μας, θέλω να ζητήσω συγγνώμη αν η Σίνθια έκανε αυτό που λέτε». «Μπαμπά, όχι. Αν σε αντιμετώπισε έτσι κατά τη διάρκεια της θλίψης σου, τότε έχει ανατραφεί καλύτερα από αυτό και θα έπρεπε να ξέρει καλύτερα». Την κοίταξε με απογοήτευση που έκοβε πιο βαθιά από ότι η οργή θα μπορούσε ποτέ. «Φεύγουμε, Λίντα. Αυτό δεν είναι κάτι που θέλουμε να συμμετάσχουμε». Καθώς οι γονείς της Σίνθια μάζευαν τα πράγματά τους και κατευθύνονταν προς την πόρτα, μπορούσα να δω τον τελευταίο πυλώνα του συστήματος υποστήριξής της να καταρρέει. Είχε υπολογίσει ότι θα την υποστήριζαν, ότι θα την έβλεπαν ως το θύμα σε αυτή την κατάσταση. Αντίθετα, την είδαν για αυτό που πραγματικά ήταν. 20 λεπτά, ανακοίνωσα στο δωμάτιο καθώς η μπροστινή πόρτα έκλεισε πίσω από τους Πάτερσον. «Τότε αλλάζω τις κλειδαριές, είτε έχεις τελειώσει είτε όχι». Εκείνοι αναστατώθηκαν, αρπάζοντας τσάντες και κουτιά που προφανώς είχαν ετοιμάσει για αυτή τη σύγκρουση. Η Σάρα και ο Μάρκος απέφυγαν την οπτική επαφή καθώς μετέφεραν τα πράγματά τους στα αυτοκίνητά τους. Ο Δαβίδ κινήθηκε σαν άντρα σε έκσταση, αλλά η Σίνθια στάθηκε στο κέντρο του σαλονιού, κοιτάζοντας με κάτι που πλησίαζε το μίσος. «Αυτό δεν έχει τελειώσει», είπε ήσυχα. «Ναι», απάντησα, εξίσου ήσυχα. «Έχει τελειώσει». Έφυγε χωρίς άλλη κουβέντα. Και παρακολούθησα από το παράθυρο καθώς τα αυτοκίνητα έβγαιναν από την είσοδό μου ένα-ένα. Όταν το τελευταίο φως του πίσω φαναριού εξαφανίστηκε γύρω από τη γωνία, κάλεσα τον Χάρολντ. «Έγινε». Του είπα, «Έφυγαν». «Πώς νιώθεις?» Σκέφτηκα την ερώτηση καθώς περπατούσα μέσα στο σπίτι μου, κοιτώντας το πραγματικά για πρώτη φορά από το θάνατο του Ρίτσαρντ. Ένιωθα διαφορετικά τώρα, πιο ελαφριά κάπως, σαν να είχε αφαιρεθεί ένα βάρος από τους τοίχους. «Νιώθω ελεύθερη», είπα τελικά. Και για πρώτη φορά σε μια εβδομάδα, αυτό ήταν απολύτως αληθινό. 6 μήνες μετά από αυτή την τελευταία σύγκρουση,
Καθόμουν στον κήπο μου παρακολουθώντας τον ήλιο να βάφει τις τριανταφυλλιές μου ροζ και χρυσό όταν χτύπησε το τηλέφωνο. Σχεδόν δεν απάντησα. Αυτές τις μέρες, ήμουν πολύ πιο επιλεκτική σχετικά με το ποιον άφηνα να εισέλθει στις ήρεμες πρωινές μου ώρες, αλλά ο αριθμός φαινόταν οικείος, και η περιέργεια νίκησε την προσοχή. Κυρία Μόρισον, είμαι η Δόκτωρ Ελίζαμπεθ Τσέν από το Γενικό Νοσοκομείο Μέρσι. Έχω έναν ασθενή εδώ που ζητάει εσάς. Το αίμα μου πάγωσε. Ποιος? Ο Δαβίδ Χόλογουεϊ. Σε έχει καταχωρήσει ως επαφή έκτακτης ανάγκης. Επαφή έκτακτης ανάγκης. Μετά από όλα όσα είχαν συμβεί, μετά τον τρόπο που η οικογένειά του με είχε αντιμετωπίσει, ο Δαβίδ με είχε καταχωρήσει ακόμα ως το άτομο που θα καλούσαν σε κρίση. Παρά τον εαυτό μου, ένιωσα μια οικία αίσθηση μητρικής ανησυχίας. Τι συνέβη? Τροχαίο ατύχημα. Είναι σταθερός, αλλά ζητάει εσένα συγκεκριμένα. Είπα να σου πω ότι είναι σημαντικό. 20 λεπτά αργότερα, περπατούσα στους αποστηρωμένους διαδρόμους του Γενικού Νοσοκομείου Μέρσι, με τις βόβες μου να χτυπούν στο γυαλιστερό πάτωμα. Είχα αλλάξει από τα ρούχα του κήπου σε κάτι πιο κατάλληλο, ένα απλό μπλε φόρεμα που ο Ρίτσαρτ πάντα του άρεσε, σε συνδυασμό με τα μαργαριταρένια σκουλαρίκια που μου είχε δώσει για την επέτειό μας. Βρήκα τον Δαβίδ σε ένα ιδιωτικό δωμάτιο, το αριστερό του πόδι σε γύψο και το χέρι του σε νάρθηκα, αλλά αλλιώς φαινόταν αξιοσημείωτα καλά για κάποιον που προφανώς είχε τυλίξει το αυτοκίνητό του γύρω από ένα δέντρο. Αλμπέρτα, η φωνή του ήταν απαλή, ανακουφισμένη. Ήρθες? Φυσικά και ήρθα. Είσαι τραυματισμένος. Προσπάθησε να καθίσει πιο ίσια και έκανε μια κίνηση πόνου. Η νοσοκόμα είπε ότι δεν μπορούσαν να επικοινωνήσουν με τη Σύνθια. Το τηλέφωνό της έχει αποσυνδεθεί. Δεν ήμουν έκπληκτη. Στους μήνες από τότε που είχαν αναγκαστεί να φύγουν από το σπίτι μου, είχα ακούσει μέσω του δικτύου κουτσομπολιού της μικρής πόλης ότι ο γάμος του Δαβίδ και τη Σύνθια είχε καταρρεύσει θεαματικά. Προφανώς, η ανακάλυψη ότι η οικονομική τους ασφάλεια είχε χτιστεί πάνω σε ψέματα και υποθέσεις είχε προκαλέσει σημαντική πίεση στη σχέση τους. Πού είναι τώρα? Ρώτησα, κάθοντας την άβολη πλαστική καρέκλα δίπλα από το κρεβάτι του. Έφυγε. Έφυγε πριν από 3 μήνες, πήρε ομικρομετόνο τι είχε απομείνει από τις οικονομίες μας και γύρισε πίσω στους γονείς της. Ο Δαβίδ κοίταξε την οροφή, η φωνή του κενή. Είπε ότι με παντρεύτηκε για τον τρόπο ζωής, όχι για μένα, όταν ο τρόπος ζωής εξαφανίστηκε. Λυπάμαι, Δαβίδ. Λυπάσαι? Γύρισε να με κοιτάξει, και με ξάφνιασε η καθαρότητα στα μάτια του. Ακόμα και μετά από όλα όσα κάναμε σε σένα, σκέφτηκα σοβαρά την ερώτηση. Λυπόμουν, 6 μήνες πριν, θα έλεγα ότι η αποχώρηση της Σύνθια ήταν ακριβώς αυτό που άξιζε ο Δαβίδ. Αλλά κοιτάζοντας τον τώρα, σπασμένο, μόνο, τελικά αναγκασμένο να αντιμετωπίσει τις συνέπειες των επιλογών του, διαπίστωσα ότι ήμουν ειλικρινά λυπημένη γι' αυτόν. Ναι, είπα απλά. Λυπάμαι που περνάς αυτό. Καθίσαμε σιωπηλοί για λίγο, ακούγοντας τους μακρινούς ήχους του νοσοκομείου γύρω μας. Τελικά, ο Δαβίδ μίλησε ξανά. Πρέπει να σου πω κάτι για εκείνη τη νύχτα που η Σύνθια σε πέταξε έξω. Δαβίδ, δεν χρειάζεται. Ναι, χρειάζεται. Η φωνή του ήταν πιο δυνατή τώρα, πιο αποφασιστική από μικρομετόνο τι την είχα ακούσει εδώ και χρόνια. Ήξερα ότι ήταν λάθος. Ακόμα και καθώς συνέβαινε, ήξερα ότι ήταν σκληρό και άδικο. Αλλά ήμουν τόσο θυμωμένο για τη Διαθήκη, τόσο απογοητευμένος που ο μπαμπάς μας είχε αφήσει τόσο λίγα, που άφησε τη Σύνθια να με πείσει ότι εσύ ήσουν το πρόβλημα. Έκανε μια παύση, παλεύοντας με λέξεις που προφανώς τον βάραιναν για μήνες. Με μεγάλωσες, Αλμπέρτα. Από τη στιγμή που ήμουν 12 χρονών, ήσουν περισσότερο μητέρα για μένα από μικρομετόνο τι ήταν ποτέ η βιολογική μου μητέρα. Ήρθες στους αγώνες ποδοσφαίρου μου, με βοήθησες με τα μαθήματα, έμεινες ξύπνια μαζί μου όταν ήμουν άρρωστος. Και τη νύχτα που πέθανε ο μπαμπάς, όταν έπρεπε να σε προστατεύω και να σε παρηγορώ, άφησε τη γυναίκα μου να σε προσβάλλει και να σε πετάξει στο δρόμο. Δάκρυα κυλούσαν τώρα στα μάγουλά του, και ένιωσα το λαιμό μου να σφίγγεται από συναισθήματα. Ζω με αυτή την ενοχή εδώ και 6 μήνες, και χρειαζόμουν να ξέρεις ότι θυμάμαι ποια είσαι πραγματικά. Όχι η πλούσια γυναίκα με όλη την εξουσία, αν και ο Θεός ξέρει ότι το καταλαβαίνω και αυτό τώρα. Αλλά η γυναίκα που μου έδεσε τα γρατσουνισμένα γόνατα και μου έμαθε να οδηγώ και ποτέ δεν με έκανε να νιώθω λιγότερο σημαντικός από τα βιολογικά της παιδιά. Έφτασα και πήρα το χέρι του που δεν είχε τραυματιστεί στο δικό μου. Ω, Δαβίδ, δεν περιμένω να με συγχωρέσεις, συνέχισε. Απλώς χρειαζόμουν να ξέρεις ότι βλέπω τώρα τι πέταξα. Όχι τα χρήματα ή την κληρονομιά ή οτιδήποτε άλλο. Πέταξα το μόνο άτομο στη ζωή μου που με αγάπησε χωρίς όρους. Τα δάκρυα που κρατούσα πίσω τελικά χύθηκαν. Δεν με πέταξες, αγάπη μου. Έκανες ένα λάθος. Ένα τρομερό, επώδυνο λάθος, αλλά όχι ένα δικαιολόγητο. Μου έσφιξε το χέρι αδύναμα. Πώς μπορεί να το λες αυτό μετά από όσα κάναμε, γιατί καταλαβαίνω κάτι τώρα που δεν καταλάβαινα πριν από 6 μήνες. Εκείνη τη νύχτα που η Σύνθια με πέταξε έξω, νόμιζα ότι ο κόσμος μου τελείωνε. Νόμιζα ότι χάνω την οικογένειά μου,
το σπίτι μου, όλα όσα είχαν σημασία. Αλλά αυτό που πραγματικά έχανα ήταν μια ψευδαίσθηση. Ο Δαβίδ κατσούφιασε, μη κατανοώντας. Νόμιζα ότι ήμουν μέρος μιας αγαπημένης οικογένειας όπου όλοι νοιάζονταν ο ένας για τον άλλο. Αλλά η αλήθεια ήταν ότι ήμουν μέρος ενός συστήματος όπου η αξία μου βασιζόταν σε αυτό που μπορούσα να προσφέρω, όχι σε ποιος ήμουν. Εκείνη τη νύχτα με ανάγκασε να δω τη διαφορά. Ρύθμισε τη λαβή μου στο χέρι του, επιλέγοντας προσεκτικά τα λόγια μου. Εσύ και τα αδέλφια σου και η Σύνθια, δεν με ξέρατε καθόλου. Γνωρίζατε το ρόλο που έπαιζα, τη λειτουργία που υπηρετούσα, αλλά ποτέ δεν μπήκατε στον κόπο να ανακαλύψετε ποια ήμουν πραγματικά από κάτω. Και επειδή δεν με γνωρίζατε, δεν μπορούσατε πραγματικά να με αγαπήσετε. Αγαπούσατε αυτό που έκανα για εσάς. Ο Δαβίδ ήταν σιωπηλός για μια μακρά στιγμή, απορροφώντας αυτό. Και τώρα με βλέπεις για πρώτη φορά ως μια ολοκληρωμένη προσωπικότητα, κάποια με τη δική της ιστορία, τη δική της δύναμη, τη δική της αξία που υπάρχει ανεξάρτητα από το τι μπορώ να κάνω για τους άλλους. Του χαμογέλασα μέσα από τα δάκρυά μου. Και σε βλέπω καθαρά, επίσης, Δαβίδ. Όχι ως γιο του Ρίτσαρντ ή ως σύζυγο της Σύνθια, αλλά ως τον νεαρό άντρα που βοήθησε να μεγαλώσει και που τελικά μαθαίνει να αναλαμβάνει την ευθύνη για τις επιλογές του. Λοιπόν, πού μας αφήνει αυτό? Ήταν μια δίκαιη ερώτηση, μία που είχα θέσει στον εαυτό μου από την κλήση του γιατρού εκείνο το πρωί. Πού μας άφηνε? Είχα κάθε δικαίωμα να απομακρυνθώ από αυτή την οικογένεια μόνιμα. Είχα κάθε δικαίωση να τους αφήσω να ζήσουν με τις συνέπειες της σκληρότητάς τους χωρίς παρέμβαση από εμένα. Αλλά καθισμένη σε εκείνο το δωμάτιο του νοσοκομείου, κρατώντας το χέρι του αγοριού που βοήθησε να μεγαλώσει, συνειδητοποίησα ότι η εκδίκηση και η δικαιοσύνη δεν ήταν το ίδιο πράγμα. Η δικαιοσύνη είχε αποδοθεί, είχαν μάθει την αλήθεια για τις υποθέσεις τους και είχαν αντιμετωπίσει τις φυσικές συνέπειες. Η εκδίκηση θα ήταν να κρατήσω τη συγχώρεση από κάποιον που προσπαθούσε ειλικρινά να αποκαταστήσει τα πράγματα. Μας αφήνει εδώ, είπα τελικά. Ξεκινώντας από την αρχή, αν θέλεις. Χτίζοντας μια σχέση βασισμένη σε αυτό που είμαστε πραγματικά, αντί σε αυτό που νομίζαμε ότι έπρεπε να είμαστε. Τα μάτια του Δαβίδ γέμισαν με φρέσκα δάκρυα. Θα ήσουν πρόθυμη να το κάνεις αυτό? Μετά από όλα, θα ήμουν πρόθυμη να προσπαθήσω, αλλά θα ήταν διαφορετικό αυτή τη φορά, Δαβίδ. Δεν πρόκειται να είμαι η αόρατη γυναίκα που κάνει τα πάντα να λειτουργούν πίσω από τις σκηνές. Δεν πρόκειται να προσποιηθώ ότι είμαι λιγότερη από μικρόν με τόνο, τι είμαι για να κάνω τους άλλους ανθρώπους άνετους. Δεν θα ήθελα να το κάνεις αυτό. Και δεν πρόκειται να σε σώσω από τις συνέπειες των επιλογών σου. Αν θέλεις μια σχέση μαζί μου, πρέπει να τη χτίσεις εσύ ο ίδιος, να τη διατηρήσεις εσύ ο ίδιος και να την εκτιμήσεις για αυτό που είναι, όχι για αυτό που μπορεί να σου προσφέρει. Ο Δαβίδ κούνησε σοβαρά το κεφάλι του. Καταλαβαίνω. Καταλαβαίνεις, γιατί αυτό δεν έχει να κάνει με χρήματα ή κληρονομιά ή οτιδήποτε υλικό. Αυτό έχει να κάνει με δύο ενήλικες που επιλέγουν να νοιάζονται ο ένας για τον άλλον παρά την πολύ επώδυνη ιστορία. Το ξέρω. Και το θέλω αυτό, Αλμπέρτα. Θέλω να σε γνωρίσω, τον αληθινό εαυτό σου, όχι την εκδοχή που δημιούργησα στο μυαλό μου. Μελέτησα το πρόσωπό του, ψάχνοντας για οποιοδήποτε σημάδι ότι αυτό ήταν χειραγώγηση ή απελπισία. Αλλά αυτό που είδα ήταν κάτι που δεν είχα ξαναδεί από τον Δαβίδ πριν. Γνήσια μεταμέλεια και μια αποφασιστικότητα να τα πάει καλύτερα. Τότε θα προσπαθήσουμε, είπα αργά, προσεκτικά, με σαφή όρια και ειλικρινή επικοινωνία. Μια ανακούφιση πλημμύρισε τα χαρακτηριστικά του. Ευχαριστώ. Μη με ευχαριστείς ακόμα. Αυτό θα είναι σκληρή δουλειά, David. Να ξεμάθεις 30 χρόνια κακών συνηθιών και υποθέσεων δεν είναι εύκολο. Είμαι έτοιμη για σκληρή δουλειά. Αυτοί οι τελευταίοι 6 μήνες με έχουν διδάξει ότι είμαι πιο δυνατή από μικρομετόνο τι νόμιζα. Σφίγγω το χέρι του μία ακόμη φορά, και μετά σηκώνομαι να φύγω. Θα πάω να μιλήσω με τον γιατρό σου για τα σχέδια εξόδου σου. Έχεις κάπου να πας όταν βγεις από εδώ? Έμενα σε ένα στούντιο διαμέρισμα στο κέντρο. Δεν είναι πολλά, αλλά είναι δικό μου. Καλά. Η ανεξαρτησία σου ταιριάζει. Καθώς περπατούσα προς την πόρτα, η φωνή του Ντέιβιντ με σταμάτησε. Αλμπέρτα, τι γίνεται με τον Μάρκος και τη Σάρα, νομίζεις? Γύρισα πίσω σε αυτόν. Αυτό εξαρτάται από αυτούς, αγάπη μου. Η πόρτα μου είναι ανοιχτή, αλλά πρέπει να επιλέξουν να περάσουν από αυτήν όπως έκανες και εσύ. Και η Σύνθια, το σκέφτηκα αυτό. Η Σύνθια, που είχε ξεκινήσει την κακία που προκάλεσε όλη αυτή την αναστάτωση. Η Σύνθια, που δεν είχε δείξει καμία μεταμέλεια, καμία αναγνώριση λάθους, μόνο θυμό που την έπιασαν στις υποθέσεις της. Η Σύνθια έκαψε αυτή τη γέφυρα μόνη της, είπα ήσυχα. Ορισμένες πράξεις έχουν συνέπειες που δεν μπορούν να αναιρεθούν. Αυτή επέλεξε να αποκαλύψει το χαρακτήρα της, και τώρα πρέπει να ζήσει με αυτό που αποκάλυψε. Ο Ντέιβιντ κούνησε το κεφάλι του, κατανοώντας τη διάκριση. Τον άφησα εκεί στο κρεβάτι του νοσοκομείου, να φαίνεται πιο ήρεμος από μικρομετόνο τι τον είχα δει από τότε που ήταν παιδί. Η διαδρομή πίσω στο αυτοκίνητό μου φαινόταν διαφορετική κάπως, πιο ελαφριά,
σαν να κουβαλούσα λιγότερο βάρος από όταν είχα μπει. Εκείνο το βράδυ, καθόμουν ξανά στον κήπο μου καθώς ο ήλιος έδιε πίσω από τις τριανταφυλλιές μου. Το τηλέφωνό μου είχε χτυπήσει 2 φορές. Ο Μάρκους και η Σάρα, πιθανότατα έχοντας ακούσει για το ατύχημα του Ντέιβιντ μέσω του οικογενειακού δικτύου. Είχα αφήσει και τις 2 κλήσεις να πάνε στη φωνητική αλληλογραφία, αλλά θα άκουγα τα μηνύματα. Διστακτικές φωνές, αμήχανες απολογίες, αιτήματα για συζήτηση. Τα πρώτα σημάδια ότι η οικογένεια που νόμιζα ότι είχα χάσει για πάντα ίσως ξανασκεφτόταν τις υποθέσεις της. Θα τους ξανακαλέσω αύριο, ίσως. Ή ίσως θα περιμένω να δω αν θα καλέσουν ξανά. Σε κάθε περίπτωση, δεν βιάζομαι πια. Έχω χρόνο, πόρους, και για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες, πλήρη έλεγχο της δικής μου ζωής. Η αόρατη γυναίκα είχε φύγει για πάντα, αντικαταστάθηκε από κάποιον που ήξερε ακριβώς ποια ήταν και τι άξιζε. Κάποιον που μπορούσε να επιλέξει τη συγχώρεση, την απόσταση, τη συμμετοχή ή τη μοναξιά, με βάση αυτό που ένιωθε σωστό αντί για αυτό που αναμενόταν. Και αυτό που σκέφτηκα καθώς παρακολουθούσα τα αστέρια να εμφανίζονται στο σκοτεινιασμένο ουρανό, άξιζε περισσότερα από $47 εκατομμύρια. Αν και τα 47 εκατομμύρια δεν έβλαψαν. Τώρα είμαι περίεργη για εσάς που ακούτε την ιστορία μου. Τι θα κάνατε αν ήσασταν στη θέση μου, έχετε περάσει ποτέ κάτι παρόμοιο, σχολιάστε παρακάτω. Και εν τω μεταξύ, αφήνω στην τελική οθόνη 2 άλλες ιστορίες που είναι αγαπημένες του καναλιού και σίγουρα θα σας εκπλήξουν. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε μέχρι εδώ.